Shit guys, shit. What the fuck, ας πούμε. Shit. Σοβαρά πρώτη φορά το κάνω αυτό το πράγμα. Πρώτη φορά κάνω αυτό το πράγμα. So, ναι φίλοι μου, για σε ένα ακόμη βίντεο GTA V, όπως σας σχέθηκα να παίξω GTA V Story Mode, άλλα δύο parts. So, αρχίζει το game, αρχίζει ως θα κλέψουμε μια τράπεζα. So, πάμε. Κάνω facecam, ελπίζω αυτή καλό. Θα παίξω όπως είπα δύο parts, μετά νομίζω θα παίξω τον Daylight. Oh shit, κινούμαστε τώρα. Come on, τελειώνεται. So, θα παίξω Daylight ή FIFA 15. So, αν τους σημαδεύουμε ως πρώτα μπουν στην καμάρι, όπως βλέπετε. Come on. So, το παιχνίδι γύρισα το, so ξέρω τι να κάνω, γιατί είχα το στο PC, όπως είπα. So, βάλουμε το τηλέφωνο μας. Επίσης, ναι, όπως είπα, το είχα στο PC. Και αρχίζουμε το μάτζεμα. Ελπίζω να πάει καλά το βίντεο. Τώρα νομίζω θα αλλάξουμε. Ναι, θυμάμαι. Πάμε το κάτω πατημένο και αριστερά ή δεξιά που θέλουμε να παίξει που θέλουμε. So, εκεί είναι, παίζει να σκοτώσουμε το Michael, το συνεταιρό μας, ή τον άλλο τον fucking Πάτσο. So, ναι. Επίσης, αυτό θα βάλει, ναι, βόμβα. Shit. Πάμε, μπαμ. So, τα πάμε πολύ καλά με subscribers μου, θα έχετε υποστήριξη, πάμε τα πολλά καλά. Ας συνεχίσουμε έτσι, να πάμε έτσι καλά. Shit. Το καλό μπας στο PlayStation έχει αυτόματο στόχο. Πας στο PC δεν είχε αυτόματο στόχο. Θα μου πιο πολύ fucking δύσκολο. So, ναι. Ήταν πιο δύσκολο ξέρω. Όσοι το έχουμε στο PC θα καταλάβουν. Come on. Δεν τα πέθανε τώρα. Εντάξει. Πάμε. Έχουμε. Βασικά καμία σχέση παίχτες πως θα εξελιχθούν στη συνέχεια. Ας πούμε ο Trevor εδώ πέρα έχει μακρύ μαλλί, ενώ πως θα εξελιχθεί στη συνέχεια θα είναι κοντό, νομίζω κάτι έτσι. Επίσης ο Michael που βλέπουμε στην εικόνα θα γίνει τώρα, το λέω το Michael είναι, δεν έχει μαγιά, ενώ στο που θα προχωρήσει η ταινία, στο παιχνίδι, ταινία, fuck it. Που θα πω στο παιχνίδι θα έχει μαγιά νομίζω. So, θα προχωρήσει, μου αρχίσει το βίντεο δηλαδή 10 χρόνια μετά.
Δεν το προλάβω να το βάλω. Αρχίζω το βίντεο πριν να βάλω, συγγνώμη guys. Θέλω να δω ένα screen, τι λέει στην αρχή. Τα είχα εξηγά πριν 10 χρόνια πώς εξελίχθηκαν οι παίχτες. Τώρα είμαστε χιόνια, έτσι οι μαλαγίες. Νομίζω τα πήγαμε καλά ως online. Ελπίζω να πάω και καλά ως story mode. Story mode δεν έχω τον κότσο crazy, ας πούμε, που παίζουμε μαζί, που κάνω μαζί βίντεος. Ας πούμε δεν τον έχω μαζί. Δεν πειράζει όμως, μόνοι μας ξέρουμε καλύτερα. Πείτε μου επίσης πώς θα εξελιχθεί το κανάλι, δεν θα εξαρτάται πώς σας αρέσουν τα βίντεο. Αν θα κάνω Q&As, oh shit. Αν είναι το θυμάμαι αυτό, το ρίξω κάτω. Αν θα εξελιχθεί ως Q&A, vlogs, με τη ζωή μου. Πείτε μου αν το θέλετε αυτό εσείς, ή να συνεχίσει το κανάλι ως gaming. Πάμε. Holy shit, μου βγάζει σήμα ότι θέλει φόρτιση ο μοχλός. Φάγε τελεία. Όπως είπα, θα κάνουμε skip τις ταινίες. Όσο μπορώ θα κάνουμε skip τις ταινίες. Επίσης, επειδή το παιχνίδι, το gameplay δεν θα είναι μόνο ταινία. Επίσης που είπα, πήρα ένα καινούριο μικρόφωνο. Αυτό δεν είναι το καινούριο μικρόφωνο. Πάλι αυτό είναι. Αλλά χρησιμοποιήσα εκείνα του PlayStation. Δεν πολύ ακούγονταν και πήρα αυτά το κινητό μου. Δεν αγόρασα άλλο μικρόφωνο. Απλά πήρα άλλο μικρόφωνο. Δεν αγόρασα άλλο. Πήρα άλλο. Βλέπουμε τους παίχτες, τους πρωταγωνιστές, ο Michael πως έπαιζε κάτω. Αρχίσανε πήρ πάνω μας. Shit. Και ο Trevor νευριάζει. Παγιά ο Trevor και ο Michael ήταν πολύ καλοί φίλοι. Αυτό όμως δεν θα εξελιχθεί καλό στη συνέχεια, ενώ στη συνέχεια δεν θα είναι όπως νομίζω, δεν θα είναι και οι καλύτεροι φίλοι. Μείνε συντονισμένοι, αν θέλετε να κάνω... Oh shit, θα κάνω. Αν θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο ή με story mode ή online, να μου το πείτε. Shit. Να μου το πείτε guys και εγώ θα το παίξω. Τι να κάνω. Αφού το θέλετε, θα παίξω. Θα τρέχω μια για όμηρο, την κρατάμε και... δεν θα τα λέω. Και το τρέχω στο Sky. Και έτσι αρχίζει το παιχνίδι. Κλέψαμε μια τράπεζα. Έτσι αρχίζει η αρχή. Μας κυνηγούν αστυνομία. Τους φεύγουμε. Και έτσι αρχίζει το παιχνίδι. Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord. Θα πάω ακόμα skip την... θα κάνω cut. Εδώ και εδώ αρχίζουμε τον Franklin. Όπως βλέπετε κάτι ωραίο που μου προσεξά στο μοχλό, πάω στο PlayStation. Βλέπετε το μοχλό μου εδώ πέρα. Έχει πράσινο φως. Είναι για τον Franklin, μπλε για τον Michael και πορτοκαλί για τον Trevor. Σε κάτι ωραίο άλλο. Επίσης, τώρα που μιλάμε από το τηλέφωνο το ακούτε. Ακούγεται από το μοχλό επειδή έχω headphones, γιατί μιλώ με το μικρόφωνο. Δεν θα το ακούσετε. Βασικά θα το ακούτε σαν κανονικό ηχό, εγώ το ακούω
πάνω στο... πάνω στο ηχείο του μοχλού, γιατί ένα καλό πλεονέκτημα του PlayStation 4 είναι ότι έχει προδοχή να μπουν ακουστικά για να μπορώ να μιλώ, ας πούμε, να κάνω το, ας πούμε, πιο εύκολος τρόπος πάνω στο μοχλό. Τι έλεγα άλλο, ναι, άλλο ευκολία που έχει το touchpad, αυτό εδώ το touch. Επίσης έχουμε έχει μεγάφωνο πάνω ο μοχλός, κάτι το οποίο άλλαξε εντελώς το join του παίχτη που παίζει το ένα παιχνίδι προς το καλύτερο. So αυτού και ναι, ρε φυγητό μας. Τα ακούσε, πιπ πιπ. Καλά, τι φορά αυτός, παντόφλες? Θα βάλω αυτό μου, θα βάλω αυτό που είναι γρηγορότερο φαίνεται. Κάμε έτσι λίγο γρήγορα, τρέξε. Watch me, ρε, το έκανα εγώ πρώτο. Θα τρέχουμε, αφού ξέρω τι θα κάνουμε, θα ανοίξω την garage. Συγγνώμη, δεν θα ξαναπώ τη συνέχεια του βίντεου. So, ναι, αρχίσαμε τον πόλεμο και βγάζουμε το πιστόλι και πυρ. Πάμε. Shit guys, shit. What the fuck, ας πούμε. Shit. Σοβαρά, πρώτη φορά το κάνω αυτό το πράγμα. Πρώτη φορά κάνω αυτό το πράγμα. What the fuck. Πίσω ακόμα κάτι που δεν ξέρω κάποιοι, μπορεί να λύσει chip πρώτη προβολή. Καλό. So, τρέχει ένας με τη μοτοσυκλέτα, πρέπει να τον πιάσουμε. Τρέχουμε τώρα στο αυτοκίνητο, γρήγορα, fuck.
Τέλειωνε ρε Λαμάρ. Τέλειωνε. You crazy motherfucker. Man, you lost him already. That's a monster fucking bike you riding, stupid. So μια ευθεία είναι. Μια ευθεία είναι. That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga. Oh shit, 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 shit. we need to shoot him off the bike. Couple of I'm sorry, fool. This punk gets Φύγε από το μπρος μου. going down, homie. He gonna kill us for all these. Φύγε από το μπροστά μου. What is that, Mr. 80s action movie? Yes, ο βλάχας τρίγε. Damn! Don't play the playing game. Just get on this shit. Φύγες έξω, φύγες έξω. Man, get back in here, man. He gonna get away. Yes. Take the bike and meet me at the car wash round the way. Μη μαχτυρίσετε. Επίσης έχει άλλη δύναμη, στο GTA V έχει δύναμη τα δύο τα scrolls, πώς λέγονται, ταυτόχρονα πατηθούν. Τα είχα πάει slow motion, καλό είναι. Ας πούμε στη στροφή, στριβεί πιο εύκολα. Πιο εύκολα. Πώς έχει μείνει. Πάνω, πάνω. Αυτό όπως λέω το GTA V, γαμάτα γραφικά. Δεν το αλλάξουμε τίποτα αυτό το παιχνίδι ρε παιδιά. Μαζί με το που θα πάρω πολύ, πιστεύω το επόμενο παιχνίδι που θέλω να πάρω, να αγοράσω, είναι το Need for Speed. Το ένα που βγήκε, το PlayStation 4, το Need for Speed. Το θέλω πάρα πολύ. Προσπαθήσω να το πάρω. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking... Σον έκαμε και δεύτερη αποστολή, νομίζω κάπου θα να δείξω gameplay. Είπα θα είναι λίγο μικρό, sorry guys, θα ξέρω πώς θα το να βγει, πώς θα φάω για editing. Αν θα αρέσει το βίντεο κάνα like, ένα comment, ένα share, για να με βοηθήσετε. Επίσης για να βοηθήσει να κάνω περισσότερα βίντεο. So, κοινοποιήστε το και στο Facebook, σε άλλες σελίδες για να με βοηθήσετε. Αν κάτι άλλο αναημέρωση που θέλω να σας κάνω, θα προσπαθήσω να κάνω ιστοσελίδα δική μου. Δεν ξέρω αν θα με βοηθήσετε, είναι στη σελίδα δική μου. Σε κανένα... θα κάνω λίγο καιρό που να βρω το κατάλληλο τρόπο για να κάνω στη σελίδα. Θα φάω τουλάχιστον 5 για 6 μήνες. Είναι λίγο πολύ, αλλά θα κάνω μόνο μια καλή δουλειά. So, αυτό είναι επίσης τίποτα. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, comment, share και γεια σας. You wanna know his secret?